Καλημέρα και από μένα. Συγγνώμη που παρατείνω λίγο το session, αλλά θα πρέπει να πάω μετά στο Ίδρυμα. Ο τίτλος της σημερινής παρουσίασης είναι «Καινοτόμες μέθοδοι και εφαρμογές στο πλαίσιο υλοποίησης ενός ολοκληρωμένου περιβάλλοντος συνεργατικής διαχείρισης βιβλιοθήκης», το ELSAS+, όπως είναι γνωστό. Έχουμε πραγματικά αποτελέσματα, γιατί το έργο βρίσκεται περίπου στη μέση και εγώ τουλάχιστον είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από την όλη εξέλιξη και κυρίως από το τι έχουμε πετύχει στο κομμάτι της υποστήριξης της συνεργατικής λειτουργίας των βιβλιοθηκών, χρησιμοποιώντας, όπως θα εξηγήσω και στα συμπεράσματα, μια αρκετά καινοτόμα λύση, η οποία στηρίζεται στο ανοιχτό λογισμικό, προσαρμοσμένη όμως ώστε να προσφέρει αρκετά στοιχεία νεωτερικότητας και να διευκολύνει τη ζωή των βιβλιοθηκονόμων. Επειδή θέλω να κάνω και μία επίδειξη ζωντανή, θα προσπαθήσω να συντομεύσω πολύ τις διαφάνειες για να πάμε κατευθείαν και στο πιο ενδιαφέρον κομμάτι. Το πλαίσιο, πρέπει να το αναφέρω, είναι μία δράση που χρηματοδοτείται από το πλαίσιο της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Ο τίτλος είναι αυτός που αναγράφεται στη διαφάνεια. Συμμετέχουν 20 ακαδημαϊκές βιβλιοθήκες στον πυρήνα αυτής της υπηρεσίας, συν 2 οι οποίες λαμβάνουν κάποιες υπηρεσίες σε ένα συγκεκριμένο υποέργο, που σημαίνει ότι περίπου το 90%, 9 στις 10 ακαδημαϊκές βιβλιοθήκες συμμετέχουν σε αυτό το έργο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για μας. Τα σημερινά συμπεράσματα, τα σημερινά αποτελέσματα είναι με βάση το υποέργο 1, που ήταν και το κύριο κομμάτι του έργου, που είναι η ανάπτυξη της νέας υπηρεσίας ELSAS+. Η όλη δράση έχει και άλλα υποέργα. Το υποέργο 2, το υποέργο 3, το υποέργο 2 είναι οι υπηρεσίες ανακάλυψης, το υποέργο 3 είναι ο εξοπλισμός και το υποέργο 4 είναι οι υποστηρικτικές δράσεις. Κάποια από αυτά τα έχουμε ξαναπεί ή τέλος πάντων και όσοι παρακολουθούν το έργο τους είναι γνωστά. Για το υποέργο 1, που είναι και το πιο σημαντικό, το κρίσιμο, έτσι για να έχουμε και μία εικόνα, βρισκόμαστε στο μήνα 9 της υλοποίησης, υπολείπονται περίπου άλλοι 11 μήνες και αναμένουμε να δούμε παραγωγική λειτουργία, δηλαδή οι βιβλιοθήκες να μεταβούν στο καινούριο αυτό σύστημα περί τα τέλη Απριλίου, άντε Μαΐου το αργότερο. Και εκεί να ξεκινήσει και η παραγωγική λειτουργία, το οποίο είναι πολύ σημαντικό γιατί είμαστε πάνω στο χρονοδιάγραμμα. Του 25, ναι. 24 χωρά πιστάξει. Λοιπόν, τα επιτεύγματα είναι ως τώρα ο υπολογιστικός κόμβος, η κεντρική κοινή υποδομή μας, η εγκατάσταση και παραμετροποίηση των λογισμικών υποδομών, των εφαρμογών όπως θα δούμε και έχουμε ήδη ολοκληρώσει 2 πιλωτικές μεταπτώσεις και θα καταλάβετε τι σημαίνει πιλωτικές μεταπτώσεις στη συνέχεια. Έχει γίνει η εκπαίδευση των διαχειριστών και ολοκληρώθηκε και ο πρώτος κύκλος εκπαίδευσης των βιβλιοθηκονόμων. Ακολουθούν και άλλοι κύκλοι. Είναι μικρά σαν bullets, αλλά από πίσω κρύβεται πάρα πολύ προσπάθεια, τεχνογνωσία, ενέργεια κτλ. Ειδικά στο κομμάτι των πιλωτικών μεταπτώσεων, εκεί έχει πέσει αυτή τη στιγμή το μεγάλο βάρος. Και φυσικά σε όλα αυτά, πέρα από τον ανάδοχο, υπάρχει και μια κεντρική ομάδα η οποία συντονίζει την όλη προσπάθεια. Λοιπόν, εδώ δίνω κάποια στοιχεία για τον υπολογιστικό κόμβο. Είναι τεχνικά κυρίως στοιχεία, είναι υποδομή που συνεργατικά θα φιλοξενείται όλο το λογισμικό, άρα επιτυχάνουμε μία οικονομία κλίμακος. Ως τώρα έχουμε χρησιμοποιήσει περίπου τη μισή δυναμικότητα του εξοπλισμού. Νομίζω όταν θα μπει στην παραγωγική λειτουργία θα το αξιοποιήσουμε όλο. Ίσως είναι και το μόνο, χρησιμοποιούμε ας το πούμε, λογισμικά τα οποία προσφέρουν πολύ μεγάλη ασφάλεια, αποτελεσματικότητα, αποδοτικότητα, τόσο στο επίπεδο της διαχείρισης του εξοπλισμού, όσο και για την δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας, αλλά και λύσεων για την επαναφορά του συστήματος. Θα χρησιμοποιήσουμε την έκδοση 2211 του Koha. Απλά εδώ το αναφέρω για όσους είναι και, ας το πούμε, ήδη έχουν και κάποια συστήματα. Ανήκει στις λεγόμενες long-term support εκδόσεις, που σημαίνει ότι για τα επόμενα 3-4 χρόνια δεν θα χρειαστεί να κάνουμε και κάποια σημαντική αναβάθμιση, αλλά ταυτόχρονα θα λαμβάνουμε όλες τις διορθώσεις, σφάλματα ή, ας το πούμε, επιπλέον λειτουργίες που θα προσφέρονται. Και φυσικά έχουμε και κάποια επιπλέον λογισμικά, όπως το ViewFind, το Matomo και το Urungi. Και αυτό το οποίο θα ήθελα να πω, ότι η όλη υποδομή έχει φτιαχτεί με έναν τρόπο ώστε να ελαχιστοποιείται
η υποδομή, τόσο η hardware όσο και η software, δηλαδή στο επίπεδο των εφαρμογών, έχει φτιαχτεί με τεχνολογίες τελευταίας λέξης. Αναφέρω κάποια ακρονίμια LXD και LXC, τα οποία μας επιτρέπουν το επίπεδο της διαχείρισης, μάλλον φόρτος ο διαχειριστικός ή ο υποστηρικτικός που χρειάζεται να είναι ο ελάχιστος. Και εδώ φαίνεται ένα διάγραμμα, το τι έχει συμβεί. Έχουμε περίπου 25 εικονικές μηχανές, οι οποίες, αν κάποιος τις κοιτάξει μέσα, έχουν μέσα της κάθε μία ένα instance του Koha, του VuFine, του Rugi κτλ. Όλα αυτά είναι δομημένα σε ένα υπολογιστικό κέντρο. Κάποιο μέρος της υποδομής θα είναι και στην Κρήτη, ένα μικρό node για τις ανάγκες του εκεί πανεπιστημίου. Και όλο αυτό αποτελεί, ας το πούμε, την φυσική και λογική αρχιτεκτονική του συστήματος, το οποίο είναι εγκατεστημένο στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής και συντηρείται και θα λειτουργεί από εκεί. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, πετυχαίνουμε και οικονομία κλίμακος και καλύτερη διαχείριση και καλύτερη υποστήριξη από την εταιρεία. Η μετάπτωση είναι κάτι το οποίο το ανέφερα για όσους έχουν παρακολουθήσει την εξέλιξη της υπηρεσίας ILSAS και ILSAS. Ένα από τα μελανά δύνατα σημεία της προηγούμενης φάσης ήταν η διαδικασία της μετάπτωσης, όπου συνέβησαν διάφορα ασφάλματα. Οπότε και εδώ ακολουθήσαμε κάποια συγκεκριμένα βήματα, θα τα αναφέρω πολύ γρήγορα. Και αυτό το οποίο είναι το βασικό στοιχείο είναι ότι κάνουμε επαναληπτικές μεταπτώσεις. Γίνεται μια μετάπτωση. Υπάρχουν διάφορα βήματα, θα τα δούμε αμέσως. Ξαναγίνεται ξανά, ώστε να έχουμε ανάδραση από αυτά τα βήματα και επιπλέον διορθώσεις. Τα βήματα είναι τα εξής. Εξάγουμε τα δεδομένα, ο ανάδοχος και η κεντρική ομάδα υποστήριξης. Τα μελετάμε, τα αναλύουμε. Όταν λέω βιβλιογραφικά, διοικητικά, τα πάντα. Και έτσι καθορίζονται ποιες είναι οι απαιτήσεις, οι προδιαγραφές, τα εργαλεία που πρέπει να φτιαχτούν, τα mappings, όλα τα πάντα, γίνεται μια, ας το πούμε, αναλυτική καταγραφή του τι πρέπει να γίνει. Γίνονται μετά τα δεδομένα, έρχονται σε μια κατάλληλη μορφή για να μπουν στα νέα συστήματα, αυτό που λέμε μετασχηματισμός, καθαρισμός και ομολοποίηση, αυτό το κάνει ο ανάδοχος κυρίως. Γίνεται η μετάπτωση, μπαίνουν δηλαδή στα νέα συστήματα και μετά ξεκινάει ένας έλεγχος. Το πρώτο στάδιο τον κάνει ο ανάδοχος και η κεντρική ομάδα υποστήριξης. Και εκεί βγαίνουν κάποια συμπεράσματα, τα πρώτα συμπεράσματα, αλλά και συμμετέχουν και οι ίδιες οι βιβλιοθήκες μέσα από δοκιμές και ελέγχους που κάνουν, δηλαδή το ίδιο το προσωπικό των βιβλιοθηκών, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ καλή η ανταπόκριση των βιβλιοθηκών. Η κάθε μία βιβλιοθήκη με το προσωπικό της ελέγχει τα δεδομένα, κοιτάει αν υπάρχουν, κοιτάει για παράδειγμα όχι μόνο την ορθότητα ή την πληρότητα των δεδομένων, αλλά και παραμέτρους και πτυχές του συστήματος και υπάρχει ένα σύστημα ανάδρασης. Στο τέλος όλα αυτά συγκεντρώνονται σε μία αναφορά και έτσι τελειώνει ένας κύκλος μετάπτωσης. Με βάση όλη αυτή τη διαδικασία θα ξεκινήσει και δεύτερος κύκλος και θα γίνει και ο τρίτος. Αυτή τη στιγμή έχουμε ολοκληρώσει τους δύο πρώτους κύκλους και πάμε για τον τρίτο. Είναι εκατοντάδες οι εγγραφές, χιλιάδες. Τώρα το νούμερο μπορεί να φαντάζει μεγάλο, αλλά ειδικά για το Σχέρα η κεντρική ομάδα υποστήριξης μέσα από αυτή τη διαδικασία έχει κάνει και μαζικές διορθώσεις, αλλά και χειροκίνητες διορθώσεις, και αυτό αξίζει να το αναγνωρίσουμε. Δηλαδή έχει διορθώσει χιλιάδες εγγραφές με το χέρι όπου βρέθηκαν λάθη. Γιατί πολλές από τα λάθη τα οποία βρίσκουμε απέτρεπαν την μεταφορά των εγγραφών στο καινούριο περιβάλλον. Αυτό γράφει και αυτό το bullet. Για παράδειγμα, επειδή προσπαθούμε να έχουμε και ποσοτικά και ποιοτικά χαρακτηριστικά, στο πρώτο iteration δεν έγιναν δεκτές, να το πω, στο νέο περιβάλλον το 5,5% των εγγραφών που είχαμε. Φαντάζει μικρό σαν νούμερο, αλλά σαν αριθμός είναι περίπου 50 με 70.000 εγγραφές. Στο δεύτερο iteration έχουμε στο 1,35. Και αυτό φαντάζει μικρό, αλλά είναι περίπου 17.000 εγγραφές. Οπότε στο τρίτο iteration και θα δούμε αν πρέπει να πέσει και άλλο αυτό το ποσοστό. Φυσικά, δεν νομίζω ότι θα αποφύγουμε κάποιες εγγραφές όχι γιατί δεν θα έχουν δουλέψει σωστά οι αλγόριθμοι να περάσουν στο νέο σύστημα, αλλά γιατί όντως δεν θα μπορούν να περάσουν. Αλλά και για αυτές τις εγγραφές αυτό το οποίο θα εξασφαλίσουμε είναι ότι να ξέρουμε ακριβώς ποιες είναι, να έχουμε το παλιό σύστημα, οπότε οι βιβλιοθηκόνομοι να μπορούν να δουν ακριβώς τι συμβαίνει. Δηλαδή θα χρειαστεί και κάποια χειροκίνητη διαδικασία. Αλλά άλλο να έχει να κοιτάξει κάθε βιβλιοθήκη 500-1000 εγγραφές το επόμενο χρονικό διάστημα, και άλλο να έχει να κοιτάξει 5 και 10.000 κάθε βιβλιοθήκη τι ακριβώς έχει συμβεί.
Εδώ φαίνεται και ένα ακόμα διάγραμμα που είναι η πολύ σημαντική συμβολή των βιβλιοθηκών στον έλεγχο. Στην πρώτη στήλη φαίνονται πόσα σημεία ανατροφοδότηση, δηλαδή πόσα σχόλια έκαναν οι βιβλιοθήκες και διορθώσεις στα δύο iterations, στο πρώτο 65, στο δεύτερο 80, πόσα από αυτά επιλύθηκαν, πόσα ακόμα είναι σε διαδικασία επίλυσης για το τρίτο iteration και πόσα είναι επιλυμμένα. Και φυσικά θα υπάρξει και ανανέωση σε αυτό το κομμάτι. Δεν θα επιμείνω πολύ στο να σας δείξω τα υπόλοιπα συστήματα. Υπάρχει ένα σύστημα επιχειρησιακής ευφυΐας που θα βγάζει αναφορές σε διάφορα ζητήματα. Υπάρχει ένα σύστημα αναλυτικών δεδομένων, το οποίο δεν υλοποιείται μέσα από το Google Analytics, αλλά από το Matomo. Θα τα δούμε ίσως σε επόμενη φάση αναλυτικά. Και υπάρχει και μια υπηρεσία ανακάλυψης, ένα λογισμικό, το οποίο θα συνδεθεί με την υπηρεσία ανακάλυψης και θα παρέχει αναζήτηση ταυτόχρονα και στη βιβλιοθήκη, στον κατάλογο και στο αποθετήριο, αλλά και στις ηλεκτρονικές πηγές της Hellink, αλλά και όσες άλλες έχει κάποια βιβλιοθήκη, μέσα από την συνεργασία του υποέργου 1 και του υποέργου 2, το οποίο πιστεύουμε ότι θα αναβαθμίσει πολύ σημαντικά σε πολλές βιβλιοθήκες που δεν το είχαν, θα αναβαθμίσει πάρα πολύ το επίπεδο υπηρεσιών που θα προσφέρουν προς τους χρήστες. Λοιπόν, θα πάω σε κάτι άλλο, το οποίο είναι και η καρδιά του συστήματος, είναι ο μηχανισμός συγχρονισμού. Η επιλογή του να πάμε σε ένα τέτοιο συνεργατικό σχήμα ήταν να έχουμε όλα τα ωφέλη της κοινής υποδομής, του κοινού λογισμικού και να πετύχουμε οικονομία κλίμακος. Αλλά και κυρίως να πετύχουμε την ανάπτυξη πια μιας κουλτούρας συνεργατικής καταλογράφησης. Με το πρώτο σύστημα το πετύχαμε, αλλά εκεί πολλές φορές είχαμε αστοχίες τόσο κατά τη διάρκεια της μετάπτωσης, αλλά κυρίως στους βαθμούς ελευθερίας που είχε η κάθε βιβλιοθήκη. Με το δεύτερο σύστημα επιλέξαμε, και θα εξηγήσω και στα συμπεράσματα κάποιες σκέψεις, ας το πούμε κάποια από τα επιχειρήματα για να πάμε σε αυτή τη λύση. Επιλέξαμε ένα πιο κατανεμημένο ίσως περιβάλλον για κάθε βιβλιοθήκη, αλλά να διατηρήσουμε όμως τη συνεργατική καταλογράφηση. Οπότε καταλήξαμε και στην δημιουργία ενός μηχανισμού συγχρονισμού, ο οποίος είναι καινοτόμος και η πρώτη φορά υλοποιείται. Τι γίνεται? Συνεχίζουμε να καταλογραφούμε, θα το πω λίγο απλοϊκά, γιατί στην πραγματικότητα είναι πιο πολύπλοκο και αυτοί που όντως ανήκουν στην κατηγορία των ιδρυμάτων ή των βιβλιοθηκονόμων που ανήκουν στον ΛΙΣΑΣ καταλαβαίνουν τι εννοώ, ότι είναι πιο πολύπλοκο. Καταλογραφούμε στο κεντρικό σύστημα, προσθέτουμε τις πληροφορίες ότι αυτό το τεκμήριο, μάλλον αυτή την εγγραφή έχουμε και εμείς κάποιο τεκμήριο, κάποιο αντίτυπο και αυτόματα αυτό περνάει και στο τοπικό μας σύστημα. Αυτό είναι το βασικό μοντέλο, το βασικό σενάριο εργασίας και το οποίο θα δούμε και πώς λειτουργεί. Τώρα, υπάρχουν και άλλα σενάρια, όπου εγώ μπορώ να είμαι στο τοπικό μου σύστημα να προσθέσω κάποια αντίτυπα να ενημερωθεί και το κεντρικό σύστημα. Μπορεί να είμαι στο τοπικό μου σύστημα και να, ας το πούμε, συνδέσω μία εγγραφή μου με το κεντρικό και να πάρω αμέσως τα μεταδεδομένα, ή να πάω στο κεντρικό σύστημα να σβήσω τα αντίτυπά μου και να έχω κάποια διαδικασία. Οπότε θα πάω κατευθείαν στο demo, το οποίο θα μας πάρει μερικά λεπτά και εκεί θα ολοκληρώσω. Ωραία, το κλείνω. Είναι πιο δύσκολο τελικά από ό,τι φανταζόμουν. Ναι. Να
κάνω μια τελευταία προσπάθεια. Ωραία, μπήκαμε. Να έχουμε 2 λεπτά. Ναι, ναι. Ωραία. Λοιπόν, εδώ βλέπετε μία εγγραφή, η οποία αυτή τη στιγμή διαθέτει αντίτυπο μόνο η ΑΣΠΕΤΕ. Εγώ μπορώ με πάρα πολύ εύκολο τρόπο να προσθέσω ένα καινούριο αντίτυπο. Αυτό είναι στο κεντρικό κατάλογο, να το πούμε στο κεντρικό κατάλογο. Να επιλέξω σε ποια βιβλιοθήκη θέλω να προσθέσω το αντίτυπο. Για παράδειγμα, στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Με την προσθήκη του αντιτύπου έχω ακριβώς την προσθήκη στο κεντρικό κατάλογο αυτής της πληροφορίας και αν επιστρέψω στην κανονική μορφή, έχω κάνει λάθος. Λοιπόν, ναι, εντάξει. Λοιπόν, να σας δείξω τα συμπεράσματα και θα το δούμε άλλη φορά. Γι' αυτό υπάρχουν και τα PowerPoints. Η λογική ήταν ότι με την προσθήκη του αντιγράφου θα μπορούσαμε να πατήσουμε το Synchronize του Locals, ακριβώς, να γίνει ο συγχρονισμός και αυτή η εγγραφή πια να εμφανιστεί και στο τοπικό αντίγραφο, στο τοπικό κατάλογο της βιβλιοθήκης. Λοιπόν, απλά να πω ότι ο μικρός αριθμός διαθέσιμων LSP λύσεων που υπήρχαν, ήδη μιλήσαμε για αυτά, με το κόστος απόκτησης και συντήρησης, το κλειστό λογισμικό, την εξάρτηση από τον πάροχο κτλ. Μας οδήγησαν στο να επιλέξουμε αυτή τη λύση όπου στηριζόμαστε στο ελεύθερο λογισμικό. Κυρίως λόγω των οικονομικών περιορισμών που υπήρχαν. Και η όλη λογική, η όλη η υπηρεσία αυτή είναι μια εναλλακτική ολοκληρωμένη λύση σε όσους θέλουν να ακολουθήσουν ένα τέτοιο συνεργατικό σχήμα. Θα παραλείψω τις μελλοντικές προεκτάσεις και απλά θα δείξω κιόλας και την ομάδα η οποία βρίσκεται πίσω από αυτή την λογική κτλ. Φυσικά το demo θα το δούμε και στη διάρκεια της εκπαίδευσης ή όποιος άλλος ενδιαφέρεται κατά τη διάρκεια του διαλύματος. Ευχαριστώ.